Λοιπόν, καλησπέρα σας αγαπητοί φίλοι από Ελλάδα και Κύπρο. Ελπίζω να με ακούτε καλά. Ας γράψει κάποιος ότι με ακούει για να σιγουρευτούμε ότι με βλέπετε και με ακούτε καλά. Ωραία. Βλέπω λοιπόν ότι με ακούτε. Σας χαιρετώ λοιπόν όλους από Ελλάδα, Κύπρο. Χαιρετούμε και την αγαπητή μας Αναστασία Κουλέλη από τη Γερμανία που πάντα μας βοηθά και μας συντροφεύει στα webinars. Το θέμα μας λοιπόν απόψε είναι η οστεοπόρωση και η κυταρική ιατρική, πώς αντιμετωπίζει η κυταρική ιατρική την οστεοπόρωση. Όπως μας έχετε ίσως συνηθίσει, εμείς λέμε συνήθως διαφορετικές απόψεις από ότι οι κρατούσες αντιλήψεις. Αυτός είναι ο ρόλος μας και χαιρόμαστε να παίζουμε αυτόν τον ρόλο, δηλαδή να μπορούμε να δούμε διαφορετικά τα πράγματα, να βλέπουμε κάποιες αλήθειες διαφορετικές, να ξεσκεπάζουμε κάποια πράγματα, να βλέπουμε τον ρόλο που παίζουν κάποια οργανωμένα συμφέροντα ώστε να μας καθοδηγούν σε κάποιες κατευθύνσεις που δεν είναι σωστές αλλά εξυπηρετούν τα δικά τους οικονομικά κυρίως συμφέροντα. Θα δούμε λοιπόν τι γίνεται με το θέμα της οστεοπόρωσης. Η οστεοπόρωση είναι ένα πρόβλημα, ένα παγκόσμιο πρόβλημα. 200 εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο πάσχουν από οστεοπόρωση και οι ειδικοί εκτιμούν ότι αυτός ο αριθμός θα διπλασιαστεί μέσα στα επόμενα 40 χρόνια. Φυσικά το θέμα αυτό του αριθμού των ανθρώπων που πάσχουν, που έχουν τέλος πάντων οστεοπόρωση, είναι και λίγο τεχνητό και εξαρτάται και από το πώς δίνουμε τον ορισμό της οστεοπόρωσης. Διότι πριν από 30 χρόνια ο κάθε γιατρός ήξερε ότι οστεοπόρωση υπάρχει σε ανθρώπους που περπατούν στον δρόμο, σκουντουφλούν κάπου και παθαίνουν ένα κάταγμα. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι λέγαμε ότι έχουν οστεοπόρωση. Σήμερα ο ορισμός της οστεοπόρωσης έχει πλατείνει αρκετά ώστε να χωρεί πολύ περισσότερους ανθρώπους μέσα και αυτή η διαπλάτυνση των ορισμών συνήθως συμβαίνει, εξυπηρετεί μάλλον αυτή η διαπλάτηση των ορισμών τους ανθρώπους που έχουν συμφέροντα πίσω από κάποιες καταστάσεις, πίσω από κάποιες αρρώστιες. Γιατί όσο πιο πολλά άτομα κατατάξουμε στο χώρο της οστεοπόρωσης, σημαίνει ότι θα τα καθοδηγήσουμε και σε φαρμακευτική αγωγή κλπ. Και επομένως όσους πιο πολλούς χωρεί ο ορισμός, τόσο περισσότερο εξυπηρετούνται οικονομικά συμφέροντα πολλές φορές. Ένας ορισμός λοιπόν που επικρατεί σήμερα είναι ότι η οστεοπόρωση είναι μια κατάσταση κατά την οποία ο σκελετός μας χάνει την οστική του μάζα, τα οστά μας γίνονται πιο αδύνατα, πιο εύθραστα και έχουν αυξημένο κίνδυνο για κατάγματα. Βλέπετε στην εικόνα εδώ αριστερά ένα κανονικό κόκκαλο, έτσι όπως είναι πιο πυκνό, όπως φαίνεται κάτω από ένα μικροσκόπιο βέβαια, ενώ δεξιά βλέπετε ένα οστεοπορωτικό κόκκαλο, ένα οστεοπορωτικό οστούν, όπου δηλαδή δημιουργούνται κενά, όπου έχει καταστραφεί η μοστική μάζα και δημιουργούνται κενά. Και σε σοβαρές οστεοπορώσεις βέβαια υπάρχει πάντα ο κίνδυνος των καταγμάτων, των πιο εύκολων καταγμάτων, ιδίως στα πιο ηλικιωμένα άτομα. Να, βλέπετε εδώ στο μικροσκόπιο εικόνες αριστερά ενός κανονικού οστού, οστεοπενία, οστεοπόρωση και πιο σοβαρή οστεοπόρωση, όπου τα κενά σημεία μέσα στα οστά αυξάνονται, μεγαλώνουν. Το κόκκαλο είναι δηλαδή αποσαφρωμένο εσωτερικά. Έχει χάσει την οστική του πυκνότητα.
έχει χάσει τα υλικά που το αποτελούν. Και θα δούμε ποια είναι αυτά τα υλικά. Η οστεοπόρωση βεβαίως εμφανίζεται και συνήθως σε άτομα πιο προχωρημένης ηλικίας, πάνω από 45 και 50 ετών, ιδιαίτερα στις γυναίκες μετά την κλιμακτήριο, αλλά σημειώνω εγώ σε παρέθεση, εφόσον δεν λάβουν τα μέτρα τους και δεν είναι υγιείς. Δηλαδή πιστεύω ακράδαντα ότι μια γυναίκα που μπαίνει στην εμεινόπαυση, εάν είναι υγιής γενικότερα, αν τρέφεται σωστά, αν ασκείται, αν γυμνάζεται, αν την βλέπει ο ήλιος, δεν θα πάθει οστεοπόρωση. Δεν πρέπει να συνδέουμε δηλαδή την οστεοπόρωση με την εμεινόπαυση, για παράδειγμα, στις γυναίκες. Άλλωστε, πριν από 30 χρόνια ή και περισσότερα, το θέμα της οστεοπόρωσης δεν θεωρεί το γυναικείο πρόβλημα. Έτσι. Δεν θεωρεί το γυναικείο πρόβλημα. Απλά, από ένα σημείο και μετά, οι φαρμακευτικές εταιρείες, στην προσπάθειά τους να δημιουργήσουν καινούριους στόχους, συνέδεσαν την εμεινόπαυση με την οστεοπόρωση για να αποκτήσουν ένα κοινό, μια αγορά καινούρια, να αυξήσουν την αγορά τους, ώστε κάθε γυναίκα που μπαίνει στην εμεινόπαυση να πρέπει να παίρνει φάρμακα, να παίρνει ορμόνες. Παλαιότερα έδιναν σε όλες τις γυναίκες που έμπαιναν στην εμεινόπαυση, έδιναν ιστρογόνα, έδιναν την λεγόμενη θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης, γιατί θεωρούσαν ότι πρέπει οπωσδήποτε να αναπληρώσουμε τις ορμόνες, ιστρογόνα, προγεστερόνη, για να έχουμε σωστά οστά. Βέβαια σήμερα αυτά έχουν αλλάξει αρκετά, έχουμε περάσει ήδη από το πάθημα στο μάθημα. Βλέπουμε δηλαδή ότι οι γυναίκες που μπαίνουν στην εμεινόπαυση όταν παίρνουν ορμόνες έχουν πολλά προβλήματα υγείας, κινδυνεύουν να πάθουν καρκίνο και διάφορα άλλα προβλήματα υγείας, και επομένως αυτή η τάση πλέον έχει εκλείψει, όπου δηλαδή οι γυναίκες καθοδηγούνταν να παίρνουν ορμόνες στην εμεινόπαυση. Δεν το βλέπουμε τόσο πλέον αυτό. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε δηλαδή γενικά εδώ ότι η οστεοπόρωση, εκεί που υπάρχει, δεν είναι μόνο γυναικείο πρόβλημα. Άλλωστε θεωρούμε δεδομένο ότι όσο μεγαλώνουμε και όταν φτάσουμε στην ηλικία των 80 χρόνων για παράδειγμα, είναι δεδομένο ότι θα έχουμε χάσει το 1/3 της οστικής μας μάζας. Δεν μπορούμε δηλαδή να είμαστε στα 80 μας και να περιμένουμε ότι θα έχουμε πλήρως ισχυρά και υγιή κόκκαλα οστά όπως είχαμε όταν ήμασταν 20 χρόνων και 40 χρόνων. Θα έχουμε υποστεί κάποια οστεοπενία, θα εμφανίζουμε κάποια οστεοπενία. Το 1/3 της οστικής μάζας αναμένεται ότι θα έχει χαθεί όταν είμαστε στα 80 μας. Και όσο μεγαλώνουμε γενικότερα. Θα έχετε ακούσει για τους οστεοβλάστες και τους οστεοκλάστες. Είναι κύτταρα τα οποία υπάρχουν στα οστά μας και βρίσκονται συνέχεια σε μια διαδικασία. Οι μεν οστεοβλάστες είναι τα κύτταρα εκείνα τα οποία παράγουν, χτίζουν καινούριο κόκκαλο. Δημιουργούν δηλαδή συνθετικό ιστό, προσθέτουν εκεί το ασβέστιο, το μαγνήσιο, το φόσφορο, το βόριο, το μαγκάνιο, ό,τι χρειάζεται το κόκκαλο για να ισχυροποιηθεί. Ενώ οι οστεοκλάστες είναι κύτταρα τα οποία αποδομούν το οστούν. Δηλαδή επισημαίνουν οι οστεοκλάστες σημεία στα οστά μας τα οποία έχουν φθαρεί κατά κάποιο τρόπο. Έχουν επηρεαστεί αρνητικά και πάνε εκεί οι οστεοκλάστες και αποδομούν αυτό το σημείο. Το καταστρέφουν, το εξουδετερώνουν, το αποδομούν στα εξώς συνετέθη. Και έρχονται μετά βέβαια οι οστεοβλάστες σε εκείνη την περιοχή να ξαναχτίσουν το κόκκαλο, να το ενισχύσουν ξανά με καινούργια κύτταρα, με καινούργιες δομές, με καινούργιο συνδετικό ιστό. Τα κύτταρα βέβαια που χτίζουν τα οστά, το ανέφερα μόλις τώρα, ότι χρειάζονται τα κατάλληλα υλικά για να χτίσουμε συνδετικό ιστό, για να τα μέταλλα που χρειάζονται. Είναι πολλά τα υλικά και πρέπει να τα αποσυνδέσουμε από το μυαλό μας, να διώξουμε από το μυαλό μας τη σκέψη ότι μόνο το ασβέστιο είναι αυτό που εξυπηρετεί τα οστά μας. Και όπως είπαμε και πριν, η δράση των οστεοκλαστών υπερισχύει με το γύρας. Στα 80 μας θα έχουμε χάσει το 1/3 της οστικής μας μάζας.
Είναι λοιπόν μια αέναη διαδικασία η δράση των οστεοβλαστών και των οστεοκλαστών και πρέπει εμείς να έχουμε τη σοφία και τη γνώση βέβαια να ενισχύουμε τη δράση των οστεοβλαστών πάντα, να δίνουμε δηλαδή στα κύτταρά μας τις ουσίες εκείνες που χρειάζονται για να δουλεύουν οι οστεοβλάστες σωστά, να παράγουν και να ισχυροποιούν καινούργιο οστό, να ενισχύουν το ήδη υπάρχον κόκκαλο, να τους δώσουμε όλα τα υλικά που χρειάζονται. Τα κύρια αίτια της οστεοπόρωσης είναι η χρόνια ανεπαρκής πρόσληψη κυτταρικοθρεπτικών ουσιών, όταν δηλαδή χρονίως δεν παίρνουμε τις κυτταρικές θρεπτικές ουσίες που χρειαζόμαστε, το ασβέστιο, τη βιταμίνη Δ, αλλά όχι μόνο όπως είπαμε και πριν. Θα δούμε παρακάτω τι χρειάζονται τα κόκκαλά μας. Δεν είναι μόνο ασβέστιο και βιταμίνη Δ. Επίσης, άλλο αίτιο της οστεοπόρωσης είναι η αυξημένη πρόσληψη όξινων τροφών εις βάρος των αλκαλικών τροφών. Θα το αναλύσουμε αυτό. Και βεβαίως η απουσία φυσικής άσκησης. Μπορούμε να προσθέσουμε εδώ την απουσία ήλιου, το να μην εκτιθέμεθα στον ήλιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικός λόγος για να πάθουμε οστεοπόρωση. Τώρα, η κυτταρική ιατρική, όλοι θα ξέρετε πιστεύω, εφόσον μπαίνετε έτσι στα δικά μας τα webinars, στα διαλέξεις αυτές τις διαδικτυακές, θα ξέρετε τι είναι η κυτταρική ιατρική. Η κυτταρική ιατρική έχει να κάνει με τη γνώση που μας έχει δώσει ο Dr. Rath και οι συνεργάτες του. Είναι η γνώση που προέκυψε και προκύπτει συνέχεια από το Ερευνητικό Ινστιτούτο στην Αμερική, το Dr. Rath Research Institute, όπου εκεί συνεχώς τα τελευταία 20 χρόνια καταξιωμένοι διεθνώς επιστήμονες, δόκτορες βιοχημία άλλων ειδικοτήτων ερευνούν για το καλό της ανθρωπότητας, λέω εγώ, γιατί εκεί γίνεται μια έρευνα που δεν εξαρτάται από τις φαρμακευτικές εταιρείες, δεν εξαρτάται από οποιαδήποτε άλλα οργανωμένα οικονομικά συμφέροντα, δεν εξαρτάται από κράτη. Είναι μια έρευνα ανεξάρτητη οικονομικά, η οποία προσπαθεί να δώσει γνώση για το καλό της ανθρωπότητας, να μας δώσει γνώση για τις σοβαρές ασθένειες της εποχής μας, τον καρκίνο, τον διαβήτη, το AIDS, τις καρδιοπάθειες και βεβαίως την οστεοπόρωση και πολλά άλλα, το διαβήτη, να μας δώσει τη γνώση, την πραγματική γνώση, την αληθινή γνώση. Ποιες είναι οι αιτίες, ποια είναι η ρίζα του προβλήματος, για παράδειγμα, στις καρδιοπάθειες, ποιοι είναι οι μηχανισμοί επέκτασης του καρκίνου. Άρα και ποιοι είναι οι τρόποι να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους μηχανισμούς, να τους μπλοκάρουμε, να τους αναστείλουμε. Όλα αυτά μας τα έχει δώσει η κυτταρική ιατρική, ο Dr. Rath και οι συνεργάτες του, ο Dr. Netzinski και όλοι οι καταξιωμένοι επιστήμονες που δουλεύουν στην Αμερική, στο Dr. Rath Research Institute. Η κυτταρική ιατρική λοιπόν, όπως και σε όλα τα άλλα προβλήματα υγείας για τα οποία μας έχει δώσει γνώση, εστιάζει την προσοχή της η κυτταρική ιατρική στην αύξηση της οστικής πυκνότητας και της σταθερότητας του σκελετού μέσω της βέλτιστης χρήσης και λήψης κυτταρικών παραγόντων ανάπλασης ιστών και οστού. Δηλαδή η προσπάθειά μας μέσα από τη γνώση της κυτταρικής ιατρικής είναι να δώσουμε στον οργανισμό και κατ' επέκταση στα κύτταρα μας, στα κύτταρα των οστών, να τους δώσουμε όλα εκείνα τα στοιχεία που χρειάζονται, όλες εκείνες τις μικροθρεπτικές ουσίες όπως τις ονομάζουμε, ώστε να δουλέψουν σωστά τα κύτταρα, να παράξουν κόκκαλο, να δουλέψουν σωστά οι οστεοβλάστες, σε αρμονία με τους οστεοκλάστες, γιατί και οι οστεοκλάστες έχουν τον ρόλο τους, αλλά πρέπει να νικούν οι οστεοβλάστες για να μπορέσουμε να έχουμε ισχυρά οστά, να αναπλάθουμε οστά και να προλαβαίνουμε αλλά και να θεραπεύουμε την οστεοπόρωση, γιατί το ευχάριστο είναι ότι μπορούμε να θεραπεύσουμε κιόλας την οστεοπόρωση. Δεν είναι μόνο για πρόληψη η κυτταρική ιατρική, είναι και αντιμετώπιση στη ρίζα του προβλήματος και αναστροφή της πορείας των ασθενειών, όπως και της οστεοπόρωσης. Άρα λοιπόν στοχεύουμε να δώσουμε στα κύτταρα μας αυτά που χρειάζονται για να δουλέψουν σωστά. Πρέπει να δημιουργήσουμε και να σταθεροποιήσουμε
σκληρό συνδετικό ιστό, γιατί τα κόκκαλα, τα οστά μας, κατατάσσονται στην κατηγορία του σκληρού συνδετικού ιστού, έτσι. Ενώ ο μαλακός συνδετικός ιστός υπάρχει στο δέρμα, είναι οι τένοντες, είναι οι χόνδροι, όλα αυτά είναι μαλακός συνδετικός ιστός. Το τείχομα των αρτηριών έχει συνδετικό ιστό, κολαγόνο δηλαδή, όλα αυτά είναι μαλακός συνδετικός ιστός. Ενώ τα οστά και τα δόντια είναι σκληρός συνδετικός ιστός. Πρέπει λοιπόν να δημιουργήσουμε και να σταθεροποιήσουμε σκληρό συνδετικό ιστό όταν θέλουμε να δουλέψουμε στα οστά. Είπαμε λοιπόν και πριν, μόνο ασβέστιο και βιταμίνη Δ είναι μια κοινή αντίληψη που βέβαια δεν είναι κοινή επειδή έτσι μας ήρθε εμάς τους απλούς ανθρώπους. Είναι κοινή αντίληψη επειδή μας την επέβαλαν αυτή την αντίληψη. Ότι δηλαδή για να προστατεύσουμε τα οστά μας δεν χρειάζεται τίποτε άλλο, χρειάζεται βιταμίνη Δ και ασβέστιο. Ότι αυτά είναι τα μόνα θρεπτικά που απαιτούνται για να έχουμε υγιή οστά, για να αποκαταστήσουμε τα κατάγματα κλπ. Και μάλιστα παλαιότερα χρόνια τα σκευάσματα που έπαιρναν οι άνθρωποι για να προλάβουν υποτίθεται την οστεοπόρωση ή για να θεραπεύσουν την οστεοπόρωση ήταν σκέτο ασβέστιο, ούτε καν βιταμίνη Δ δεν υπήρχε. Έδιναν μόνο ασβέστιο. Αυτή ήταν η πολιτική τα προηγούμενα χρόνια. Έτσι. Όμως το σίγουρο είναι ότι αυτή η αντίληψη είναι λανθασμένη. Αυτοί που παίρνουν μόνο ασβέστιο δημιουργούν ουσιαστικά περισσότερο πρόβλημα από όση ωφέλεια δίνουν στον οργανισμό τους. Αυτοί που παίρνουν μόνο ασβέστιο και σε μεγάλες ποσότητες προκαλούν δυσαρμονία, μια έλλειψη ισορροπίας ανάμεσα στο ασβέστιο και τα άλλα μέταλλα, όπως είναι ο φόσφορος, το μαγνήσιο, το βόρειο, το μαγκάνιο. Δημιουργείται μια ανισορροπία όταν έχουμε πολύ ασβέστιο και αυτό τελικά οδηγεί σε αφαίρεση μετάλλων από τα οστά παρά να προστίθεται ασβέστιο στα οστά, να προστίθεται μέταλλα στα οστά. Και επομένως αυξάνεται περισσότερο η οστεοπόρωση όταν παίρνουμε πολύ ασβέστιο παρά να μειώνεται. Επιπλέον, όταν παίρνουμε πάρα πολύ ασβέστιο, 1500 μιλιγκράμμ βιταμίνη ασβέστιο κάθε μέρα, που είναι πολύ, που δεν το χρειάζεται ο οργανισμός μας, που δημιουργεί αυτές τις δυσαρμονίες στην ισορροπία των μετάλλων, μπορεί τότε να προστίθεται ασβέστιο στις αρτηρίες μας, να προστίθεται ασβέστιο στις βαλβίδες της καρδιάς μας και να δημιουργεί προβλήματα, να δημιουργούνται πέτρες στα νεφρά, πέτρες στη χολή και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν η λήψη σκευασμάτων μεμονωμένων όπου παίρνουμε μόνο ασβέστιο, ακόμα και με τη βιταμίνη Δ μαζί πάλι είναι λάθος να παίρνουμε μόνο ασβέστιο και βιταμίνη Δ. Χρειάζεται συνέργεια, χρειάζεται συνδυασμός, διότι όπως πολλές φορές το είπαμε στη φύση δεν υπάρχει μόνο ασβέστιο. Όταν τρώμε ένα φρούτο, ένα λαχανικό, αλλά και το γάλα δεν έχει μόνο ασβέστιο. Έτσι, χρειάζεται συνδυασμός πάντα. Άρα λοιπόν, όχι μόνο δεν είναι ασβέστιο, έτσι, και ούτε καν μόνο ασβέστιο και μέταλλα, ανέφερα τον φόσφορο, το μαγνήσιο, το μαγκάνιο, το βόρειο, όλα αυτά είναι απαραίτητα μέταλλα, τα οποία δίνουν και τη σκληρότητα στα κόκκαλά μας, έτσι. Αλλά δεν πρέπει να παραβλέπουμε το γεγονός ότι όλα αυτά, το ασβέστιο, ο φόσφορος, το μαγνήσιο, όλα αυτά, κάπου πρέπει να τοποθετηθούν. Υπάρχει ένας χώρος, έτσι, ένα πλαίσιο. Ο χώρος είναι το κολαγόνο. Είναι ένα πλαίσιο που αποτελείται από συνδετικό ιστό, πρωτεΐνη, το κολαγόνο. Χωρίς υγιές κολαγόνο, τα οστά δεν μπορούν να κατασκευαστούν και να λειτουργήσουν σωστά. Άρα λοιπόν, όταν προσπαθούμε να προλάβουμε οστεοπόρωση, όταν προσπαθούμε να θεραπεύσουμε οστεοπενία, οστεοπόρωση, να αλλάξουμε την πορεία των πραγμάτων και να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση, δεν αρκεί να δώσουμε μέταλλα, ασβέστιο, μαγνήσιο, βόρειο κλπ. Πρέπει να χτίσουμε και κολαγόνο. Πρέπει να ενισχύσουμε το συνδετικό ιστό. Μιλούμε εδώ για σκληρό συνδετικό ιστό. Γίνεται σκληρός γιατί θα περιλάβει μέσα και τα μέταλλα. Αλλά είναι πάλι κολαγόνο. Είναι πρωτεΐνη. Είναι συνδετικός ιστός. Χρειάζονται λοιπόν να δώσουμε υλικά στον οργανισμό για να είναι κολαγόνο.
Άρα λοιπόν το πιο σημαντικό για τη δόμηση ενός υγιούς οστού δεν είναι μόνο οι επαρκείς ποσότητες ασβεστίου και βιταμίνης Δ, αλλά είναι η κατάλληλη παροχή βιταμίνης C. Χωρίς βιταμίνη C δεν χτίζουμε κολαγόνο. Χωρίς βιταμίνη C δεν χτίζουμε κόκαλα. Όπως δεν χτίζουμε γενικότερα συνθετικό ιστό, έτσι. Άρα βιταμίνη C απαραίτητη. Είναι η βιταμίνη C η οποία προάγει την κατασκευή συνθετικού ιστού. Επομένως και στην οστεοπαινία και την οστεοπόρωση χρειαζόμαστε υψηλές δόσεις βιταμίνη C. Αλλά χρειαζόμαστε και τα αμινοξέα, τη λυσίνη και την προλίνη. Και άλλες βεβαίως μικροθρεπτικές ουσίες όπως ο χαλκός που υποστηρίζουν την κατασκευή του κολαγόνου. Χωρίς χαλκό πάλι το κολαγόνο δεν μπορεί να κατασκευαστεί. Και εδώ ίσως είναι καλό να πούμε για αυτά τα περίφημα πόσιμα, κολαγόνα κλπ. Αυτά είναι πρωτεΐνες. Όταν λοιπόν η πρωτεΐνη περάσει από το στομάχι μας θα διασπαστεί και θα μετατραπεί σε αμινοξέα. Λυσίνη, προλίνη και άλλα αμινοξέα. Αυτά τα αμινοξέα πρέπει μετά να ξαναβρεθούν, να ξανασυνδεθούν και να κατασκευάσουν κολαγόνο. Εάν περιμένουμε ότι πίνοντας πόσιμο κολαγόνο, το οποίο θα διασπαστεί σε αμινοξέα, θα κατασκευάσουμε κολαγόνο, θα πάει και θα κλείσει τις ρητίδες μας, κάνουμε λάθος. Χωρίς βιταμίνη C, χωρίς χαλκό και άλλες ουσίες, χωρίς γλουκοζαμίνη, χονδροϊτίνη, που είναι επίσης απαραίτητη στην κατασκευή του συνθετικού ιστού, δεν μπορούμε να χτίσουμε πουθενά κολαγόνο. Ούτε για το δέρμα μας, αλλά ούτε και για τα οστά μας. Βλέπετε λοιπόν και εδώ την τεράστια σημασία της βιταμίνης C. Χωρίς βιταμίνη C δεν μπορεί να προστατεύσουμε ή να προλάβουμε την οστεοπόρωση ή να την αντιμετωπίσουμε. Οι ίνες κολαγόνου αποτελούν ως σταθεροποιητικά μόρια τη θεμέλια ουσία του συνθετικού ιστού. Είναι το πλαίσιο. Είναι εκεί που θα τοποθετηθούν το ασβέστια, τα μαγνήσια και όλα αυτά για να δημιουργηθεί η σκληρότητα, το σκληρό κόκκαλο, έτσι. Είναι ίνες κολαγόνου. Ο σταθερός συνθετικός ιστός αποτελεί λοιπόν μια σημαντική προϋπόθεση για τα υγιή οστά. Και αυτό βέβαια ποιος το λέει? Κανένας δεν το λέει. Μας έπεισαν ότι άμα παίρνεις ασβέστιο είσαι εντάξει. Αν δεν να πάρεις και λίγη βιταμίνη Δ. Ή τώρα λένε, αρχίζουν κάποιες εταιρείες να προσθέτουν και λίγο μαγνήσιο. Έρχονται δηλαδή στα λόγια του Δόκτωρ Σραθ που μίλησε για συνέργειες και αρχίζουν να προσθέτουν, αλλά πάλι ξεχνούν ή αφήνουν πίσω ή θέλουν να ξεχνούν το συνθετικό ιστό, το ότι πρέπει να δώσουμε και στοιχεία για να χτίσουμε συνθετικό ιστό. Βιταμίνη C, λυσίνη, προλίνη, χαλκό, γλουκοζαμίνη, χονδροϊτίνη. Όλα αυτά είναι απαραίτητα. Βλέπετε εδώ λοιπόν τις κυταρικές θρεπτικές ουσίες που είναι απαραίτητες για τη δημιουργία και τη σταθεροποίηση του σκληρού συνθετικού ιστού. Χρειάζεται να δώσουμε σταθερότητα, να δώσουμε τις ουσίες που χρειάζεται για να παραχθεί συνθετικός ιστός, βιταμίνη C, λυσίνη, προλίνη, γλουκοζαμίνη, χονδροϊτίνη, χαλκός. Είναι οι ουσίες που είναι απαραίτητες για να χτίσουμε συνθετικό ιστό, κολαγόνο. Και βεβαίως μετά είναι τα μέταλλα, έτσι. Για να εναποτεθούν τα μέταλλα στα οστά, χρειαζόμαστε ασβέστιο μαγνήσιο, δηλαδή πέρα του ότι προστίθεται το ασβέστιο και το μαγνήσιο στα οστά, είναι και απαραίτητα αυτά τα μέταλλα για να βοηθήσουν και τα άλλα μέταλλα να εναποτεθούν στα οστά. Έτσι, ασβέστιο μαγνήσιο απαραίτητο για την εναπόθεση των μετάλλων. Για την πρόσληψη αλλά και την εναπόθεση του ασβεστίου και του μαγνησίου είναι απαραίτητη η βιταμίνη Δ. Βλέπετε πώς δένουν οι συνέργειες, έτσι. Η βιταμίνη Δ είναι απαραίτητη για να προσλαμβάνεται το ασβέστιο από το έντερο μας, αλλά και να εναποτίθεται στα κόκκαλα και το μαγνήσιο επίσης. Για τη δημιουργία οστού και χόνδρου είναι απαραίτητο επίσης το μαγκάνιο, ένα άλλο μέταλλο. Για τη σταθερότητα του οστού, την πρόσληψη του ασβεστίου και του μαγνησίου είναι απαραίτητο το βόριο. Και για την πρόσληψη βλέπετε πως συνδέονται όλα αυτά. Χρειάζεται το βόριο για να προσλαμβάνουμε ασβέστιο και μαγνήσιο από τις τροφές μας. Είναι λοιπόν η συνέργεια. Αυτή, αν είναι κάτι που η ανθρωπότητα θα είναι κάποτε ευγνωμονούσα απέναντι στον Δόκτωρα Ραθ και τους συνεργάτες του,
είναι η έννοια της συνέργειας, ότι δηλαδή ανακαλύπτονται μέσα από το Ερευνητικό Ινστιτούτο του Dr. Ozdrav οι συνέργειες, οι συνδυασμοί. Γίνονται πειράματα, γίνεται έρευνα και καταλήγουμε στους συνδυασμούς που πρέπει να δώσουμε τόσο όσον αφορά την οστεοπόρωση, αλλά και όπως είπαμε και οι άλλες ασθένειες όπως ο καρκίνος, ο διαβήτης, το AIDS, κλειστές αρτηρίες. Για να θεραπεύσουμε τις αρτηρίες της καρδιάς μας χρειαζόμαστε συνδυασμούς. Βλέπετε λοιπόν, όλα αυτά είναι απαραίτητα για να προσδώσουμε αύξηση της οστικής μας πυκνότητας και σταθερότητας στο σκελετό μας. Αυτό είναι απόσπασμα από μια έρευνα που δημοσίευσε το Ερευνητικό Ινστιτούτο του Dr. Ozdrav. Παρατηρήσαμε ότι η ομάδα των ασθενών που έλαβαν συμπληρώματα βασικών μικροθρεπτικών ουσιών που περιείχαν βιταμίνη C, λυσίνη, προλίνη, βιταμίνη Β6 παρουσίασαν επιτάχυνση του χρόνου πόρωσης των καταγμάτων. Σε αυτούς τους ασθενείς τα κατάγματα έδεσαν σε 14 εβδομάδες, αντίθετα χρειάστηκαν 3 επιπλέον εβδομάδες για τους ασθενείς που έλαμβαναν το εικονικό φάρμακο για να φτάσουν στο ίδιο θεραπευτικό αποτέλεσμα. Είναι ένα από τα πολλά πειράματα, τις πολλές έρευνες, τις πολλές εργασίες που έγιναν στο Dr. Ozdrav Research Institute που αφορούσε αντιμετώπιση κατάγματος και τον ρόλο των μικροθρεπτικών ουσιών, βιταμίνη C, λυσίνη, προλίνη, βιταμίνη Β6, για να επιταχυνθεί η πόρωση του κατάγματος. Είπαμε την ίδια αυτή διαφάνεια την έχουμε δείξει ότι τα αίτια ανεπαρκής πρόσληψη κυταρικών θρεπτικών ουσιών, δεύτερον αυξημένη πρόσληψη όξινων τροφών, το τρίτο είναι η απουσία φυσικής άσκησης. Για το τρίτο δεν θα ασχοληθούμε πολύ σήμερα, είναι αυτονόητο θεωρώ ότι πρέπει να ασκούμεθα, πρέπει να κινούμαστε, πρέπει να περπατάμε. Βλέπουμε τους αστροναύτες που επιστρέφουν είναι στο διάστημα 2 μήνες, επιστρέφουν, είδα πρόσφατα κάτι εικόνες από επιστροφή Ρώσων αστροναυτών που αυτοί πέφτουν στη γη, δεν πέφτουν στη θάλασσα και πάνε εκεί και τους μαζεύουν και τους βάζουν σε ειδικές καρέκλες, δεν μπορούν να περπατήσουν. 2 μήνες ακίνητοι μέσα στο διαστημόπλαιο με ελάχιστη κίνηση, δεν μπορούν να πατήσουν τα πόδια τους. Άρα λοιπόν η άσκηση είναι απαραίτητη για να έχουμε ισχυρά οστά και στα χέρια μας και στα πόδια μας και παντού χρειάζεται κίνηση, άσκηση, δραστηριότητα. Αυτή η φυσική δραστηριότητα θα δυναμώσει το σώμα, θα δυναμώσει τους μυς αλλά και τα κόκκαλα. Είναι απαραίτητη η άσκηση για να έχουμε γερά οστά και να προλάβουμε οστεοπόρωση, οστεοπενία, οστεοπόρωση, κατάγματα κλπ. Αλλά βλέπετε ότι είναι πολύ σημαντική επίσης η αυξημένη πρόσληψη, σαν αιτία εννοώ, είναι πολύ σημαντική η αυξημένη πρόσληψη των όξινων, λεγόμενων όξινων τροφών. Ποιες είναι τώρα οι όξινες τροφές και πώς συνδέονται με την οστεοπόρωση. Οι όξινες τροφές είναι τροφές που στο μεταβολισμό τους, στη διάσπαση τους στο σώμα μας θα δώσουν σαν υπολείμματα οξέα. Τα οξέα είναι ουσίες που θέλουν να πάρουν ηλεκτρόνια για να ισορροπήσουν και επομένως είναι διαβρωτικές, είναι καταστροφικές για τον οργανισμό. Και γενικώς υπάρχει ένας τρόπος μέτρησης του κατά πόσο το σώμα είναι όξινο ή αλκαλικό, είναι το λεγόμενο pH του αίματος. Ο οργανισμός στην προσπάθειά του να κρατήσει σταθερό το pH, που είναι περίπου 7,4-7,45, μπορεί να αφαιρέσει ασβέστιο από τα οστά όταν τρώμε όξινες τροφές, όταν κατεβαίνει το pH του αίματος, ενώ οι αλκαλικές τροφές προστατεύουν και ενισχύουν τα οστά. Όταν τρώμε δηλαδή αλκαλικές τροφές, που είναι τα λαχανικά, τα χόρτα μας γενικότερα, τα περισσότερα από τα φρούτα, τα βαστά φρούτα, τσάι από βότανα, ξηρή καρπή, τα όσπρια, όλα αυτά είναι αλκαλικές τροφές. Είναι τροφές δηλαδή που βοηθούν το pH του αίματος να είναι πάνω από το 7,4, να διατηρείται εν πάση περιπτώσει σε αλκαλικό πλαίσιο. Γενικά πάνω από 7 θεωρείται αλκαλικό, κάτω από 7 θεωρείται όξινο. Ο οργανισμός θέλει να το κρατά στο 7,4 για να είναι σε καλή υγεία, έτσι. Απαραίτητες τροφές για να κρατούμε το αίμα μας αλκαλικό και το σώμα μας γενικότερα αλκαλικό
είναι τα λαχανικά, τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, τα περισσότερα φρούτα. Υπάρχουν κάποια φρούτα που είναι πιο όξινα, δημιουργούν οξύτητα στο σώμα. Τα παστά φρούτα, το τσάι από βότανα, γενικά όλα τα τσάια, τα βότανα είναι αλκαλικές τροφές, αλλά και οι ξηροί καρποί, τα όσπρια είναι τροφές αλκαλικές. Ενώ όξινες τροφές που έχουν την τάση δηλαδή να κατεβάσουν το pH του αίματος είναι τα κρέατα, γενικά όλες οι ζωικές πρωτεΐνες, δυστυχώς κρέατα, ψάρι, γαλακτοκομικά προϊόντα, αλλά τα αναψυκτικά, ο καφές, το μαύρο τσάι, το αλκοόλ, όλα τα συνθετικά γλυκαντικά, αλλά και όλα τα συντηρημένα τρόφιμα που τα έχουμε σε κουτιά για μήνες και για χρόνια. Όλα αυτά τα συντηρημένα τρόφιμα είναι στην ουσία όξινες τροφές. Κατεβάζουν το pH του αίματος. Και όταν κατεβαίνει το pH του αίματος, ο οργανισμός αναγκάζεται να βγάλει ασβέστιο από τα οστά και άλλα μέταλλα για να φέρει ισορροπία ξανά. Το ασβέστιο, τα μέταλλα αυτά είναι αλκαλικά, αλκαλοποιούν. Επομένως φεύγει ασβέστιο από τα οστά για να εξουδετερώσει την οξύτητα και έτσι προκαλείται οστεοπόρωση. Άρα λοιπόν λέμε ότι οι γυναίκες στην εμεινόπαυση θα πάθουν οστεοπόρωση. Ναι, εγώ λέω όχι. Γιατί? Αν τρέφονται σωστά με αλκαλικές τροφές, γιατί να πάθουν οστεοπόρωση? Είναι απαραίτητο. Έτσι. Αν αντίθετα μπαίνουν στην εμεινόπαυση, είναι ήδη άρρωστες, παίρνουν και 10 χημικά φάρμακα, ξέρω εγώ, και δεν τα έγραψα εδώ στις όξινες τροφές τα φάρμακα. Τα φάρμακα δεν είναι τροφή βέβαια, αλλά είναι ουσίες που προκαλούν οξύτητα στο αίμα μας. Άρα λοιπόν αν μια γυναίκα μπαίνει στην εμεινόπαυση, παίρνει χημικά φάρμακα και τρέφεται όπως τρέφεται στη δεξιό πίνακα, με πολλά κρέατα, ψάρια, αναψυκτικά, πολλά γαλακτοκομικά, καφέδες κάθε μέρα 5-6, μαύρο τσάι, αλκοόλ, συνθετικά γλυκαντικά, η άσπρη ζάχαρη, το άσπρο αλεύρι, το άσπρο ρύζι, όλα αυτά δυστυχώς είναι όξινες τροφές. Και άρα λοιπόν μια γυναίκα που τρέφεται έτσι φυσικά θα πάθει οστεοπόρωση, κινδυνεύει να πάθει οστεοπόρωση. Δεν είναι λοιπόν απλώς η εμεινόπαυση που προκαλεί οστεοπόρωση, είναι η διατροφή μας. Είναι το αν μας βλέπει ο ήλιος για να παράγουμε βιταμίνη Δ, είναι η άσκηση, είναι και η καλή μας ψυχική κατάσταση. Είναι λοιπόν πολλοί παράγοντες που θα παίξουν ρόλο. Άρα πρέπει αυτούς όλους τους παράγοντες εμείς να τους αναστρέψουμε, να τους οδηγήσουμε στα θετικά πλαίσια και να σταματήσει η αρνητικότητα, η αρνητικοποίηση του και η οξυνοποίηση του οργανισμού μας, έτσι. Υπάρχουν πολλές μελέτες για την δημιουργία του πόσο το αυξημένο αλκαλικό περιβάλλον, η αύξηση του pH του αίματος μαζί με οξυγόνο περιορίζει την ανάπτυξη και διάδοση καρκινικών κυττάρων και εμποδίζει την οστεοπόρωση. Μια μελέτη την βλέπετε εδώ. Άλλη μελέτη λέει ότι τα λαχανικά βιολογικής καλλιέργειας είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά και είναι εξαιρετικά αλκαλικά. Τα βιολογικά προϊόντα, τα οργανικής καλλιέργειας, χωρίς δηλαδή φάρμακα και λιπάσματα πολλά και όλα αυτά, αυτά τα λαχανικά είναι πολύ πιο πλούσια σε θρεπτικά συστατικά και είναι εξαιρετικά αλκαλικά. Άρα ενισχύουν τα οστά μας, εξουδετερώνουν το pH, το αρνητικό, το όξινο, φέρνουν ισορροπία. Χρειαζόμαστε λοιπόν φρούτα, λαχανικά και άλλες αλκαλικές τροφές προκειμένου να αλκαλοποιούμε το αίμα και να παίρνουμε βιταμίνη C, λυσίνη, προλίνη, χαλκό, ασβέστιο, μαγνήσιο, μαγκάνιο, βόρο κλπ. Χρειαζόμαστε όμως και βιταμίνη Δ, τη βιταμίνη του ήλιου. Είναι απαραίτητη η βιταμίνη Δ για όλες τις διεργασίες που γίνονται στα οστά μας, για να είναι ακριβώς τα οστά μας γερά, για να δουλεύουν τα κύτταρά μας σωστά και να ισχυροποιούνται τα κόκκαλα, να έχουμε ένα ισχυρό σκληρό συνθετικό ιστό. Απαραίτητη η βιταμίνη Δ, η βιταμίνη του ήλιου. Βλέπετε εδώ, ελπίζω να το βλέπετε, είναι μικρά τα γράμματα, αλλά βλέπετε ότι η βιταμίνη Δ
ένας πρόδρομος της βιταμίνη η δέλτα, 7-οδέ υδροχολυστερίνη, είναι από τη χολυστερίνη που κατασκευάζεται η βιταμίνη δέλτα ουσιαστικά, μέσα από την παρέμβαση του ήλιου, της περιόδους ακτινοβολίας του ήλιου, μετατρέπεται σε βιταμίνη δέλτα, στο σηκώτη μας μετατρέπεται σε 25 ίδροξη βιταμίνη δέλτα, η οποία επιδρά στα αγκιακά κύτταρα, στα κύτταρα του μαστού, του εντέρου κλπ. Μέσα από το ανεφρά μετατρέπεται σε 1,25 ίδροξη κλπ. Δεν ξέρω πώς προφέρεται αυτό, βιταμίνη δέλτα, ένας μεταβολίτης της βιταμίνης δέλτα, ο οποίος μεταβολίτης όμως επιδρά, βλέπετε πού επιδρά, σε όλα τα όργανα. Δηλαδή πλέον αναστρέφεται πλήρως η γνώση η παλαιότερη, που νομίζαμε ότι η βιταμίνη δέλτα είναι μόνο για τα κόκκαλα μας, έτσι. Επιδρά σε όλο τον οργανισμό. Επιδρά και στη ψυχολογία μας, επιδρά στην καρδιά μας, στις βένες μας, στο θηροειδή μας, παντού. Στην αιμοποίηση, στο κυταρικό σωλήνα, στο πάγκρεας, ακόμα και στη ψυχική μας κατάσταση, η βιταμίνη δέλτα παίζει ρόλο. Είναι λοιπόν η βιταμίνη του ήλιου. Ας πάψουμε λοιπόν να φοβόμαστε τον ήλιο. Αγαπούμε τον ήλιο, αξιοποιούμε τον ήλιο. Ο ήλιος είναι σύμμαχος. Η καθημερινή έκθεση στον ήλιο είναι απαραίτητη για την υγεία των οστών μας και για τη συνολική σωματική και ψυχική μας ευεξία. Αυτοί που προωθούν την ηλιοφοβία θέλουν να κερδίζουν χρήματα εις βάρος της υγείας μας. Άκουγα πρόσφατα μια διαφήμιση, κάπου διάβασα, δεν θυμούμαι, που έλεγε τώρα το καλοκαίρι αντιηλιακό και μέσα στο σπίτι. Όχι όταν βγαίνετε στον ήλιο μόνο, αλλά και μέσα στο σπίτι να βάζετε τα αντιηλιακά σας. Μέχρι εδώ έχουμε φτάσει, μέχρι εδώ μας οδηγούν για να φοβόμαστε τον ήλιο, αλλά αυτοί που φοβούνται και δεν εκτίθενται στον ήλιο είναι οι υποψήφοι άρρωστοι, μελλοντικά άρρωστοι. Γι' αυτό αγαπήστε ξανά τον ήλιο με μέτρο, φυσικά δεν θα εκτεθούμε στον ήλιο 10 ώρες, θα καθίσουμε όμως 10 λεπτά, 20 λεπτά, με γυμνό σώμα όσο μπορούμε, το καλοκαίρι είναι εύκολο στη θάλασσα, να καθίσουμε όμως στον ήλιο χωρίς αντιηλιακό. Και όσοι θέλουν στο τέλος να βάλουν και τα αντιηλιακά τους, τουλάχιστον για 20 λεπτά, να μην βάλουν αντιηλιακό, να εκτεθούν στον ήλιο, να παράξουν βιταμίνη δέλτα. Και μετά ας βάλουν και τα αντιηλιακά τους. Αν και τα αντιηλιακά δυστυχώς προκαλούν προβλήματα υγείας, δεν είναι αθώα, έτσι. Τα χημικά που περιέχουν μέσα, τα οποία απορροφούνται από το δέρμα μας, ενοχοποιούνται για διάφορες καταστάσεις. Ενώ λοιπόν η γνώση για την πρόληψη και την αντιμετώπιση της οστεοπόρωσης υπάρχει, οι φαρμακευτικές εταιρείες αξιοποιούν την άγνοια των ανθρώπων και θέλουν να μας πουλούν χημικά φάρμακα. Διότι πέρα από το ασβέστιο, το οποίο μας προωθούν σε σκευάσματα, συμπληρώματα που δίνουν μόνο ασβέστιο, όπως είπαμε πριν, έστω και με λίγη βιταμίνη δέλτα, δεν είναι μόνο αυτό. Οι φαρμακευτικές εταιρείες ουσιαστικά δεν θέλουν ούτε το ασβέστιο να μας πουλούν, θέλουν να μας πουλούν φάρμακα, χημικά φάρμακα. Υπάρχουν διάφορα φάρμακα, δεν θέλω να αναφέρω ονόματα φαρμάκων, τα οποία όμως ενοχοποιούνται για πάρα πολλές παρενέργειες. Η προσπάθεια που γίνεται από τις φαρμακευτικές εταιρείες είναι να δώσουν φάρμακα χημικά με πάρα πολλές παρενέργειες, τα οποία τι κάνουν αυτά τα φάρμακα, παρεμβαίνουν στα οστά μας και είναι σαν να εξουδετερώνουν τους οστεοκλάστες. Δηλαδή εμποδίζουν τους οστεοκλάστες από το να κάνουν τη δουλειά τους και με αυτόν τον τρόπο περιμένουμε ότι θα βελτιωθεί η κατάσταση. Ένα συγκεκριμένο φάρμακο που υπήρχε για 20 χρόνια ενοχοποιείται για πάρα πολλές παρενέργειες. Απασχόλησε αυτό το φάρμακο επιστημονικά συνέδρια των οδοντιάτρων, για παράδειγμα, διότι προκαλεί οστεονέκρωση στη γνάθο και καταστρέφονται τα δόντια, δεν μπορούν να δουλέψουν οι οδοντίατροι και πάρα πολλές άλλες παρενέργειες βέβαια. Τώρα, επειδή ακριβώς οι άνθρωποι έχουν μάθει τις παρενέργειες, αρχίζουν να μην το παίρνουν ή να μην το παίρνουν σωστά, έρχονται οι φαρμακευτικές εταιρείες και μας πουλούν τώρα, προσπαθούν να πουλήσουν στις γυναίκες κυρίως ενέσιμα παρόμοιο φάρμακο χημικό με το άλλο που είπαμε, αλλά σε ενέσιμη μορφή, μια ένεση το χρόνο, μια ένεση το εξάμηνο, αλλά
Αν μπείτε στο διαδίκτυο και ψάξετε τις παρενέργειες, είναι ολόκληρα κατεβατά. Και στο τέλος έχω ακούσει, προσωπικά έχω ακούσει μια γυναίκα που έπαιρνε μία ένεση κάθε 6 μήνες για 2 χρόνια για να προλάβουμε, για να αντιμετωπίσουμε την οστεοπόρωση με ελάχιστα θεραπευτικά αποτελέσματα ή και καθόλου και με ένα σωρό παρενέργειες. Είναι το εμπόριο με την ασθένεια. Παλαιότερα, όπως είπαμε και πριν, ήθελαν να πουλήσουν σε όλες τις γυναίκες ορμόνες για να επιβραδύνουν δήθεν την εμφάνιση της οστεοπόρωσης, αλλά όπως γράφτηκε στο American Journal of Medicine το 1988, μια ανασκόπηση 31 μελετών πάνω στην οστεοπόρωση κατέδειξε ότι η χρήση των ορμονών δεν δίνει σημαντικό πλεονέκτημα για την επιβράδυνση της εμφάνισης οστεοπόρωσης. Μάλιστα, μια από τις μελέτες σε γυναίκες με οστεοπόρωση έδειξε ότι η λήψη ορμονών δεν τις είχε προστατέψει ακόμα και όταν έπαιρναν τις ορμόνες για 16 ολόκληρα χρόνια. Τα είχαμε αυτά. Γυναίκες να παίρνουν ορμόνες για δεκαετίες. Στο τέλος να παθαίνουν καρκίνους, δήθεν για να προλάβουμε οστεοπόρωση κλπ. Τα παιχνίδια που παίζουν οι φαρμακευτικές εταιρείες με τους ανθρώπους, με την υγεία μας, με το σώμα μας, δεν περιγράφονται. Ελπίζω κάποια στιγμή η ανθρωπότητα να το συνειδητοποιήσει και να αλλάξουν τα πράγματα. Μου γράφουν ότι διακόπτεται η σύνδεση. Είναι πράγματι έτσι, με ακούτε τώρα? Αν δεν με ακούτε, γράψτε το, μήπως είναι καλύτερα να βγούμε και να ξαναμπω. Γιατί δεν με ακούτε? Με ακούτε τώρα? Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν. Αυτά που γράφετε αριστερά δεν τα παρακολουθώ όλα, έτσι. Αν κάποιοι γράφουν κάτι και περιμένουν απάντηση, ίσως στο τέλος, έτσι. Ωραία. Άρα λοιπόν, δεν ξέρω αν τα έχετε ακούσει, αυτά που βλέπετε γραμμένα εδώ, είναι μια έρευνα που δημοσιεύτηκε στο American Journal of Medicine το 1988, που λέει με λίγα λόγια ότι οι ορμόνες που έδιναν τότε οι φαρμακευτικές εταιρείες στις γυναίκες δεν έκαναν τίποτε ουσιαστικά για το θέμα της οστεοπόρωσης, αλλά προκαλούσαν δυστυχώς καρκίνους, έτσι. Ένας άλλος τεράστιος μύθος όσον αφορά την οστεοπόρωση είναι ο μύθος που αφορά το γάλα, ότι δηλαδή πρέπει απαραίτητα να πίνουμε πολύ γάλα για να χτίζουμε κόκκαλα. Αυτός είναι ένας τεράστιος μύθος. Έχει βρεθεί ότι όσοι πίνουν πολύ γάλα, υπάρχουν και χώρες που πίνουν πολύ γάλα και έχουν περισσότερη οστεοπόρωση από κάποιες χώρες που δεν πίνουν πολύ γάλα. Και όπως εγώ συνηθίζω να λέω, το γάλα της αγελάδας είναι απαραίτητο μόνο για τα μωρά της αγελάδας, μέχρι να βγάλουν δόντια. Όπως και το γάλα, το ανθρώπινο γάλα, το γάλα που δίνει η μητέρα στα παιδιά με το θυλασμό, είναι απαραίτητο στα βρέφη των ανθρώπων, στα μωρά τα δικά μας, για να βγάλουν δόντια. Να χτίζουν βέβαια το σώμα τους, τα κόκκαλα τους, αλλά και να βγάλουν δόντια. Από τη στιγμή που βγάζουν δόντια δεν χρειάζεται να ξαναπιούν γάλα. Αυτή είναι η πραγματικότητα και μας το δείχνει η φύση. Γύρω μας δεν υπάρχει κανένα ζώο που να πίνει γάλα. Τα μωρά της αγελάδας θα πιούν γάλα μέχρι να βγάλουν δόντια. Τα μωρά του γαϊδουριού, τα μωρά της κατσίκας, όλα τα μωρά θα πιούν γάλα από τη μητέρα τους, το γάλα που ταιριάζει στο είδος τους, μέχρι να βγάλουν δόντια. Από εκεί και πέρα τρέφονται με αυτά που τους δίνει η φύση, τρώνε τα χορταράκια τους και γίνονται τεράστια ζώα οι αγελάδες, τρώγοντας χόρτα, έτσι. Χορτοφάγων ζώων η αγελάδα, αλλά γίνεται τεράστιο. Πλούσια σε ασβέστιο είναι τα φρούτα, τα λαχανικά και τα όσπρια. Από εκεί θα πάρουμε το ασβέστιο που χρειαζόμαστε. Τεράστιες ποσότητες ασβεστίου στο μαϊντανό. Να τρώμε δηλαδή 10 φιλαράκια μαϊντανού την ημέρα, ίσως παίρνουμε όλο το ασβέστιο που χρειαζόμαστε. Μύθος λοιπόν ότι το γάλα είναι απαραίτητο.
μπορεί να προκαλεί πολλά άλλα προβλήματα το γάλα. Γιατί, όπως είπαμε, δεν μας ταιριάζει. Δεν μας ταιριάζει από τη στιγμή που έχουμε βγάλει τα δόντια μας και τρώμε απ' όλα, έτσι. Αυτό που μας ταιριάζει, που πρέπει να τρώμε, είναι τα πλούσια σε ασβέστιο, λαχανικά, φρούτα, τα όσπρια, ξηρή καρπή, που δεν έχουν μόνο ασβέστιο, έτσι, είναι και μαγνήσιο, είναι και διάφορα άλλα μέταλλα, όπως είπαμε, που τα βρίσκουμε όμως πάλι σε αυτά τα λαχανικά, τα φρούτα, τα όσπρια. Το σουσάμι έχει αρκετό ασβέστιο και πρωτεΐνες, γιατί και οι πρωτεΐνες είναι σημαντικές, αλλά όχι τόσο οι ζωικές πρωτεΐνες όταν θέλουμε να έχουμε ισχυρά οστά. Πάρουμε πρωτεΐνες από έχει βρεθεί ότι οι χορτοφάγοι, για παράδειγμα, που θα πάρονται στο ασβέστιο τους και όλα όσα χρειάζονται από τα λαχανικά, τα όσπρια, τους ξηρούς καρπούς, έχουν λιγότερη οστεοπόρωση από τους κρεοφάγους. Αυτά είναι επιστημονικές μελέτες που έχουν γίνει. Άρα λοιπόν, για υγιές σώμα και υγιή οστά χρειαζόμαστε σωστή διατροφή με αλκαλικές τροφές. Έτσι. Κάποιος γράφει ότι δεν ακούει τίποτα. Ελπίζω οι περισσότεροι να με ακούτε. Ναι, μπορεί να βγείτε και να ξαναμπείτε αν δεν ακούτε, έτσι. Λοιπόν, άρα χρειαζόμαστε σωστή διατροφή πάνω από όλα. Για να έχουμε υγιές σώμα και επομένως υγιή οστά, χρειαζόμαστε σωστή διατροφή με αλκαλικές τροφές. Αποφυγή των σκουπιδιών στη διατροφή, που είναι οι όξινες τροφές, έτσι. Δεν είναι μόνο τα κρέατα, δεν τα ονομάζω σκουπίδια τα κρέατα και το ψάρι κλπ. Αλλά ονομάζω σκουπίδια, ας πούμε, τα αναψυκτικά, ο καφές. Όλα αυτά είναι όξινες τροφές. Τα εξευγενισμένα τρόφιμα, το άσπρο αλεύρι, το άσπρο ρύζι, η άσπρη ζάχαρη, όλες αυτές οι εξευγενισμένες τροφές είναι όξινες. Και πρέπει αυτά λοιπόν τα σκουπίδια να τα αποφύγουμε. Η άσκηση, η καλή ψυχολογία, η έκθεση στον ήλιο δεν αφήνω πίσω τα σωστά συμπληρώματα διατροφής με τις σωστές συνέργειες για να έχουμε ισχυρά οστά. Διότι μπορεί για να προλάβουμε την οστεοπόρωση, όλα αυτά τα πρώτα που γράφω εδώ στον κατάλογο να μας αρκούν. Όταν όμως έχουμε οστεοπόρωση ήδη εγκατεστημένη και όταν έχουμε μια σοβαρή οστεοπόρωση, εκεί χρειαζόμαστε πέραν των άλλων και σωστά συμπληρώματα διατροφής με τις σωστές συνέργειες που είπαμε πριν στον πίνακα, θυμάστε, για λυσίνη, προλίνη, βιταμίνη C, γλουκοζαμίνη, χονδροετίνη, χαλκός, ασβέστιο, μαγνήσιο, μαγκάνιο, βόρειο, όλα αυτά είναι απαραίτητα σαν συνδυασμούς για να χτίσουμε και να διατηρήσουμε υγιή οστά. Και η καλή ψυχολογία, έτσι, πολύ σημαντική. Γιατί αν είμαστε σε διαρκή μελαγχολία, δεν έχουμε καλή διάθεση, είμαστε συνέχεια σε άγχος, σπαταλούμε βιταμίνες, σπαταλούμε βιταμίνη C, άρα αρρωστούμε, άρα αρρωστά και ο συνδετικός μας ιστός. Γιατί χωρίς βιταμίνη C δεν χτίζουμε κολαγόνο, άρα δεν χτίζουμε ούτε κόκαλα. Γιατί τα κόκαλα έχουν συνδετικό ιστό, σκληρό συνδετικό ιστό μεν, αλλά συνδετικό ιστό. Θα σας διαβάσω πριν να κλείσουμε ένα μικρό... Είναι όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, αλλά θα σας διαβάσω ένα μικρό κείμενο σαν γενικές συμβουλές για φυσική προστασία από την οστεοπόρωση. Διαλέγετε φρέσκα φρούτα, φρέσκα φυσικά, μη επεξεργασμένα, οργανικά, βιολογικά παραγμένα τρόφιμα. Βάλτε όλοι σας την αγάπη και τη φροντίδα στην παρασκευή του φαγητού σας και τρώτε με την προσοχή σας συγκεντρωμένη στο φαγητό και στη γεύση. Μασάτε καλά την τροφή πριν την καταπιείτε. Δώστε έμφαση στα φρέσκα λαχανικά, κατά προτίμηση βιολογικά, καλλιεργημένα χωρίς φάρμακα και χημικά λιπάσματα. Τα πράσινα, φυλλώδη, λαχανικά, τα σκουροπράσινα είναι γεμάτα από όλες αυτές τις ουσίες που χρειάζεται ο οργανισμός μας. Τα όσπρια, τα καρύδια,
οι ηλιόσποροι, το σουσάμι είναι καλές πηγές ασβεστίου αλλά και πρωτεΐνης. Αποφύγετε τα συντηρημένα και επεξεργασμένα εξευγενισμένα τρόφιμα. Αποφύγετε όσο μπορείτε τη ζάχαρη και τα προϊόντα από άσπρο αλεύρι αλλά και το άσπρο ρύζι. Φάτε ρύζι με το φλοιό του, το πλήρες ρύζι, όχι το αποφλοιωμένο. Για όσους τρώτε κονσέρβες, αποφύγετε τες. Καταναλώνετε υγιεινά λιπαρά, το ελαιόλαδο, είναι πολύ σημαντικό για τον οργανισμό μας. Πίνετε 8 με 10 ποτήρια νερό την ημέρα. Αποφύγετε ποτά που έχουν καφεΐνη. Καφεΐνη είναι όξινη τροφή και προκαλεί οστεοπόρωση. Φροντίστε να παίρνετε καθημερινά πρωτεΐνες. Χρειάζονται και πρωτεΐνες για να διατηρούμε υγιή κόκκαλα. Προτείνω περισσότερο τις φυτικές πρωτεΐνες, αλλά και λίγες ζωικές. Φυτικές φυσικά, τα όσπρια είναι γεμάτα, είναι φυσικές, οι ξηροί καρποί, ακόμα και τα λαχανικά έχουν φυτικές πρωτεΐνες. Πλήρες ρύζι, πίνετε με μέτρο τα αλκοολούχα ποτά ή καθόλου, προκαλεί οστεοπόρωση το αλκοόλ. Αποφύγετε τα φάρμακα όσο μπορείτε, τα κορτιζονούχα, τα αντιόξινα. Τα αντιόξινα περιέχουν ανθρακικό ασβέστιο και αποτελούν μια ξαφνική, μαζική και μη ισόρροπη είσοδο ασβεστίου στον οργανισμό. Το πολύ ασβέστιο τελικά προκαλεί οστεοπόρωση. Σταματήστε το κάπνισμα, αρχίστε γυμναστική, τρέξιμο, άσκηση. Σας ευχαριστώ λοιπόν για την προσοχή σας και σας συγχαίρω που είσαστε εδώ σήμερα, αντί να βλέπετε άλλα πράγματα στην τηλεόραση. Μαθαίνετε πράγματα, σας συγχαίρω γιατί θέλετε ακριβώς να μαθαίνετε και να προοδεύετε στη ζωή σας. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που που πρέπει να απαντήσω. Θα κοιτάξω λίγο εδώ αριστερά. Η ομάδα αίματος, όπως ισχυρίζονται κάποιοι διατροφολόγοι και βιολόγοι, ναι. Σε αυτό θα συμφωνήσω, ναι. Η ομάδα αίματος παίζει ρόλο. Τώρα δεν μπορώ να πω, δεν έχω τη γνώση να πω ποια ομάδα αίματος είναι πιο επιρρεπής σε οστεοπόρωση, αλλά υπάρχει αυτή η γνώση, υπάρχουν βιβλία που μιλούν για τη διατροφή και τις ομάδες αίματος. Τι να κάνουμε αν δεν απορροφούμε καλά το ασβέστιο που τρώμε. Ναι, ίσως ακριβώς αν πάρουμε βιταμίνη C και άλλους συνδυασμούς, μια πολυβιταμίνη, μπορεί να βοηθήσει αυτό την πρόσληψη του ασβεστίου από το έντερο. Γιατί, όπως είπαμε, χρειάζονται και άλλοι συνδυασμοί για να απορροφήσουμε το ασβέστιο. Άρα λοιπόν μια πολυβιταμίνη θα ήταν χρήσιμη στην περίπτωση αυτή, που έχει μέσα και βιταμίνη C, έχει όμως και άλλες ουσίες, μαγκάνιο, μαγνήσιο, που όλα αυτά παίζουν ρόλο στο να βοηθούν το ασβέστιο να απορροφιέται καλύτερα. Διαφημίζω γάλα γαϊδούρας, λέει η Χαρά, ναι, το έχω ακούσει και εγώ. Πιθανόν το γάλα γαϊδούρας να είναι καλύτερο από το αγελαδινό. Αλλά πάλι εγώ δεν με ενθουσιάζει η ιδέα να αναζητώ γάλα. Οποιοδήποτε γάλα στην πραγματικότητα δεν είναι απαραίτητο. Μπορούμε βέβαια να πίνουμε γάλα αμυγδάλου, γάλα ρυζιού, γάλα φουντουκιού, υπάρχουν αυτά. Εγώ δεν τα θεωρώ απαραίτητο. Από τη στιγμή που τρώμε τα λαχανικά μας, τα φρούτα μας, τα χόρτα μας, τα όσπρια μας, τους ξηρούς καρπούς, δεν χρειαζόμαστε στην ουσία να ψάχνουμε για γάλα. Αλλά αν κάποιος θέλει να φτιάχνει ροφήματα, ας πίνει γάλα αμυγδάλου, γάλα φουντουκιού, υπάρχουν στα βιολογικά καταστήματα. Τι άλλο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που γράφτηκε και δεν το έχω δει. Νομίζω ότι τα έχω δει όλα. Αν κάποιος έγραψε κάτι και δεν το είδα, ας ξαναγράψει κάτι. Σας ευχαριστώ πάντως. Έχουμε φτάσει στο τέλος. Ελπίζω να δώσαμε κάποιες πληροφορίες χρήσιμες και θα τα ξαναπούμε, ελπίζω,
Θα δούμε αν θα κάνουμε κάποιο webinar ξανά τον Ιούλιο ή αν θα μείνουμε από Σεπτέμβριο κλπ. Σας εύχομαι πάντως καλό καλοκαίρι. Γράφει εδώ η κυρία Πεωνίδου, αν μετατρέψουμε το γάλα σε κεφίρ με ειδική μαλλιά. Ναι, το κεφίρ είναι μια καλύτερη τροφή, γιατί έχει υποστεί ζύμωση, είναι πιο καλό για τον ανθρώπινο οργανισμό και βοηθά πολύ ορισμένες ομάδες αίματος, όπως η ομάδα αίματος Α. Ωραία, σας ευχαριστώ λοιπόν για την προσοχή σας και σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλό καλοκαίρι. Γεια σας.